Ποιο είναι το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν οι γυναίκες όταν αγοράζουν κοσμήματα? Το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν συνήθως οι γυναίκες όταν αγοράζουν κοσμήματα είναι να σκέφτονται πιο πολύ πώς θα φανούν στους άλλους και τι θα πούνε οι άλλοι, παρά τι αρέσει πραγματικά σε εκείνες. Σκέφτονται ποιο κόσμημα θα φαίνεται πιο ακριβό, αν θα φαίνεται ότι αξίζει τα λεφτά του. Αλλά στην πράξη αυτό που έχει πραγματικά σημασία είναι να ταιριάζει στην αισθητική της γυναίκας που το φοράει και αυτό είναι που θα της δώσει αυτοπεποίθηση και θα αναδείξει καλύτερα το κόσμημα. Επίσης, είναι πιο σημαντικό να εστιάζουν να αγοράσουν ένα κόσμημα διαχρονικό που θα τους κρατήσει χρόνια, ποιοτικό, παρά να επικεντρώνονται στο να πάρουν κάποιο κόσμο που ακολουθεί κάποιο trend και μπορεί του χρόνου να μην είναι τάση και να πρέπει να το αλλάξουν. Εμείς πιστεύουμε ότι η πραγματική πολυτέλεια δεν είναι η επίδειξη, είναι η αυτοπεποίθηση του να φοράς κάτι. Στη Sendai πάντα πιστεύουμε ότι το κόσμο πρέπει να λειτουργεί έτσι και μια γυναίκα να μην το φοράει γιατί θέλει να τραβήξει την προσοχή, αλλά για να εκφράσει ποια είναι πραγματικά.